Ωραία. Λοιπόν, στο πρώτο μάθημα κάναμε μία εισαγωγή λίγο να συνεννοηθούμε. Εντάξει. Στο δεύτερο μάθημα είπαμε τα του hardware, που σίγουρα ένα πολύ μεγάλο κομμάτι όλης της προόδου που έχει γίνει στο cloud οφείλεται στο hardware, δεν το συζητάμε αυτό. Είδαμε τον την εκθετική αύξηση, για παράδειγμα, στην υπολογιστική ισχύ. Σήμερα θα αρχίσουμε να μπαίνουμε και λίγο στο software και θα μιλήσουμε για διάφορα πράγματα. Θα πούμε κάποια βασικά πράγματα για τους hypervisors, να είμαστε σίγουροι ότι πάνω κάτω όλοι είμαστε στο ίδιο μήκος κύματος. Θα πούμε κάποια πράγματα για το Proxmox, που είναι η πλατφόρμα που θα χρησιμοποιήσουμε τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι του μαθήματος. Θα προσπαθήσω να σας δώσω και πρόσβαση στο Proxmox Lab που έχουμε στήσει ειδικά για αυτό το μάθημα. Μου μένουν κάποιες λεπτομέρειες. Βασικά δεν έχω τα username σας. Έτσι, αλλά θα τα βρούμε και αυτά. Δηλαδή, οι δηλώσεις δεν έχουν γίνει ακόμα. Έχουν γίνει μέχρι την Πέμπτη. Okay. Οπότε μετά μπορώ να μαζέψω τα username σας και να σας δώσω πρόσβαση. Αν όλα έχουν πάει καλά, θα έχετε πρόσβαση μέσω του VPN, θα μπορείτε να κάνετε εκεί διάφορα πειράματα. Τώρα, με τον κύριο Δημόπουλο που θα κάνετε το κομμάτι, πιο πολύ το κομμάτι του στισίματος των υπηρεσιών και όλα αυτά, θα δούμε κατά πόσο, σε ποιο βαθμό θα χρησιμοποιείτε το Azure, ξέρω εγώ, σε ποιο βαθμό θα χρησιμοποιηθεί το Proxmox. Θα το συζητήσουμε λίγο. Εμείς θα πούμε κάποια πράγματα στο Proxmox. Το Proxmox το αγαπάω πάρα πολύ, διότι δεν σου κρύβει τίποτα. Έτσι, δεν είναι, ρε παιδί, με ένα black box που όλα τα έχει λύσει κάποιος άλλος σε σένα, και βέβαια τα black box συνήθως κοστίζουν. Άρα θα πούμε κάποια πράγματα για το Proxmox, πώς στείνεται, κάποιες λεπτομέρειες. Θα δούμε με τη βοήθεια του Proxmox τι σημαίνει cluster και θα δούμε ίσως και κάποια πράγματα που βγαίνουν στην επιφάνεια όταν κανείς μιλάει για cluster, που είναι το shared storage. Άρα πώς στην ουσία μοιράζεις το δίσκο μεταξύ των διαφόρων κόμβων του cloud. Αυτό λοιπόν είναι ένας αρκετά μεγάλος πονοκέφαλος, ο οποίος λύνεται, αλλά κάθε λύση έχει ένα δούνε και λαβίν, δηλαδή δεν είναι πάντα πολύ ξεκάθαρο πώς πρέπει να συνεχίσεις. Εντάξει, τώρα, hypervisor. Ήταν, ρε παιδί μου, μια πολύ μεγάλη τομή, νομίζω, εκεί γύρω στα τέλη της δεκαετίας του 90, αρχές του 2000, που εμφανίζονται οι πρώτοι hypervisors. Στην ουσία επιτρέπουν στο λειτουργικό σύστημα να κάνει host ένα άλλο λειτουργικό σύστημα. Άρα λοιπόν κανείς, ίσως το πρώτο παράδειγμα που είχα δει από hypervisor ήταν το VirtualBox. Okay. Η μαμά Oracle κατάφερε να κάνει κάτι το οποίο είναι πολύ καλό. Okay. Πριν από αυτή τη δεκαετία εκεί, όλα αυτά ήταν πολύ δύσκολα πράγματα. Θυμάμαι τώρα, μπορεί να κάποιος από εσάς να έχει κάποιο πατέρα που, ξέρω εγώ, έχει παλιούς υπολογιστές, home computers όπως τους λέγαμε. Η μεγάλη, ας πούμε, καινοτομία ήταν ένα παιχνίδι το οποίο έτρεχε τότε είχαμε δισκέτες, okay, 1,44 MB. Η μεγάλη καινοτομία ήταν ένα παιχνίδι που φόρτωνε και στην Amiga, τώρα σας λέω μάλλον άγνωστες λέξεις, και στον Atari. Οπότε, εντάξει, επειδή είχαν τον ίδιο επεξεργαστή, αλλά ήταν τελείως διαφορετικό σύστημα. Από εκεί και πέρα έχει μπει πολύ νερό στο αυλάκι και έχουμε φτάσει στη τεχνολογία πια των hypervisor. Άρα χρησιμοποιείται για να απομονώσουμε ένα κομμάτι της υποδομής του host, CPU, μνήμη και αποθηκευτικό χώρο, και να το μοιράσουμε σε διαφορετικά λειτουργικά συστήματα που τρέχουν παράλληλα. Τώρα, συνήθως
μιλάμε για δύο, έτσι, ε, δύο τύπους, αν και δεν είναι και πολύ ξεκάθαρη πάντα η, η διάκριση. Έχουμε το bare metal, όπου παίρνεις τον υπολογιστή και ο υπολογιστής αυτός είναι dedicated για το hypervisor σου, δηλαδή δεν είναι ότι στείλω και ένα desktop περιβάλλον και παίζω. Εντάξει, πάντα βέβαια υπάρχουν, λέω, ενδιάμεσες τέτοιες, και είναι η hosted hypervisor, όπου στην ουσία έχω το desktop μου και βάζω το VirtualBox ή οτιδήποτε άλλο, το VMware Workstation, για κάποιο λόγο, αν θέλει κανείς να το δοκιμάσει, και έχω ένα δεύτερο λειτουργικό σύστημα. Πολύ συχνά, για παράδειγμα, στο προπτυχιακό τους λέμε ότι αν θέλετε να στήσετε ένα Linux, γιατί σε Linux πρέπει να δουλεύουν, νομίζω, όλοι. Σωστά. Τι, τι υπολογιστή έχετε? Mac, Windows? Ωραίο. Οκ. Εγώ έχω... Ορίστε. Ένα mix, ναι. Εντάξει. Έχουμε διάφορα, δηλαδή πολλές φορές και οι ίδιες εταιρείες δεν μας αφήνουν να βάλουμε ό,τι θέλουμε στο λάπτοπ της δουλειάς. Okay. Αλλά εάν μπορείτε να βρείτε, όσοι δεν έχετε ένα παλιό, να βάλετε, ξέρω εγώ, ένα Linux, κάντε το, διότι νομίζω, όπως θα είδατε και στο προηγούμενο, γιατί φαντάζομαι ο κύριος Κουσιουρής θα το κάνει σε Linux καθαρά, οπότε είναι κάτι πάρα πολύ χρήσιμο. Αλλά στο προπτυχιακό, ας πούμε, επειδή θέλουμε να τους έρθει λίγο πιο μαλακά, τους λέμε, εντάξει, κρατήστε τα Windows να παίζετε παιχνίδια. Ορίστε. Α, ναι. Α, θα του την πω. Τι πράγματα είναι αυτά. Υπάρχει το WSL, συγγνώμη δάσκαλε. Ναι, Είναι βεβαίως. τα... μπορείς να σηκώσεις επάνω σαν virtualized περιβάλλον πάνω σε Windows, Linux. Ναι, σωστό. Οπότε συνήθως εμείς στη δουλειά το έχουμε πάντα. Οκ. Αλλά Το λέ... είναι embedded στα Windows, δεν σηκώνεις σε Ναι, virtual. ναι, το ξέρω. Είναι αυτό το... Service. Το Πώς το λέει service. η Microsoft? Το... Ναι, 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 ναι. Πήγαμε λοιπόν από ένα περιβάλλον όπου η Microsoft έλεγε ότι το Linux είναι του σατανά και καρκίνος, σε ένα περιβάλλον όπου η Microsoft αγαπάει το Linux, διότι καταλαβαίνει ότι πρέπει να το βάλει στο Azure. Έτσι. Οπότε, εντάξει, εκεί υπάρχει μία σχέση αγάπης μίσους. Προς το παρόν φαίνεται ότι το Linux δεν είναι εύκολο να επικρατήσει στην desktop αγορά, αλλά στο κομμάτι του server, όπως όλοι ξέρετε, συνήθως όλα είναι, τέλος πάντων, όχι όλα, αλλά τέλος πάντων ένα μεγάλο κομμάτι πια των υποδομών είναι σε Linux. Ναι, ναι. Πώς το έλεγε μια παλιά, στόχος είναι τα λεφτά. Οπότε, άμα δει κανείς πολλά λεφτά, μπορεί να σκεφτεί έτσι παλιές λογικές. Τέλος πάντων, εντάξει. Τώρα, αυτό είναι το βασικό εδώ που θα κάνουμε εμείς στο μάθημα. Βέβαια, εμείς θα κάνουμε κάτι λίγο πιο πολύπλοκο, θα το συζητήσουμε μετά. Άρα, έχεις το hardware, πάνω από εκεί κάθεται το hypervisor και σηκώνεις διάφορα VM με την ελπίδα ότι αυτά τα πράγματα με κάποιο τρόπο θα μπορέσουν ταυτόχρονα να έχουν access στο δίσκο, να έχει ο καθένας τη δικιά του μνήμη, με κάποιο τρόπο πρέπει να φροντίσεις το κομμάτι του networking. Στο e-class ήδη έχω ανεβάσει κάποιες διαφάνειες, το έκτο μάθημα στην ουσία που να κάνουμε μαζί. Ελπίζω να μην έχουμε πρόβλημα με την Python και να καταφέρουμε να κάνουμε και το έκτο μάθημα κανονικά, που στην ουσία δείχνουμε κάποια παραδείγματα πόσο ο hypervisor δημιουργεί ένα είδος software-defined network. Οπότε δεν έχεις μόνο virtualization, ας πούμε, του άμεσου hardware που είναι δίσκος, μνήμη, δίσκος μνήμη CPU, αλλά μπορείς να έχεις και διάφορες επιλογές πώς θα παραμετροποιήσεις το network, να κάνεις ένα virtualized network, νομίζω εκτός από software-defined network, το λένε και κάπως, όχι virtualized network, θα το θυμηθώ πώς το λένε, αλλά στην ουσία εννοούν αυτό. Άρα, καθώς προχωράμε, οι hypervisors εξελίσσονται, δηλαδή αν δει κανείς
Για παράδειγμα, ξέρω πώς ξεκίνησε το Proxmox στην αρχή και πώς είναι τώρα. Η αλήθεια είναι ότι έχουν γίνει πολύ μεγάλα βήματα και θα δούμε γιατί. Γιατί το Proxmox χρησιμοποιεί, δεν ανακαλύπτει και τον τροχό. Λοιπόν, εντάξει, πολύ γνωστή hypervisor, μπορεί να τους έχετε ακούσει, σίγουρα μπορεί να έχετε χρησιμοποιήσει κάποιους. Το ESXi της VMware, η VMware πάντα έτσι είναι έχει μια πρωτοποριακή θέση και ένα πολύ μεγάλο μερίδιο αγοράς. Για τους ερασιτέχνες το VirtualBox. Κάτι πιο κοντά τώρα στον πυρήνα μια τεχνολογία είναι το KVM. Xen δεν την έχω δει πάρα πολύ συχνά να χρησιμοποιείται, αλλά γενικά υπάρχει. Το Citrix και μου το Quick Emulator μαζί με το KVM συνήθως αυτά συνδυάζονται. Το Proxmox και το Rev. Το Rev, Red Hat Virtualization, εντάξει, είναι και αυτό μια πλατφόρμα η οποία δεν ξέρω αν είναι πάρα πολύ γνωστή, δεν ξέρω αν έχετε χρησιμοποιήσει ποτέ το Rev, αλλά Το σταμάτησαν, δάσκαλε. Ορίστε. Το σταμάτησαν. Ναι, το Το σταμάτησαν κα- το Rev. Ναι, ναι, τώρα είναι OpenShift Α, Virtualization. μάλιστα. Θα ανοίξει πάνω Εμείς, από containers. εμείς δουλεύαμε παλιά το Ovirt. Το Ovirt ήταν το community, ας πούμε, edition του Rev. Μας είχε φάει τα νιάτα με διάφορα bugs που υπήρχαν. Νομίζω το Rev ήταν πιο σταθερό. It's good to know πάντως ότι η Red Hat αποφάσισε αυτό το πράγμα κάπως να το μαζέψει. Καλώς τους. Τώρα, εντάξει, το VMware κατά την άποψή μου είναι μια λύση η οποία χρησιμοποιείται πάρα πολύ σε production περιβάλλοντα και εμείς το έχουμε, δηλαδή παρά έτσι τις παρενέσεις τις δικές μου ότι ρε παιδιά τι το χρειαζόμαστε και τα λοιπά και κάτι τέτοια, όταν τα πράγματα δυσκολεύουν όλοι σκέφτονται τι ωραία να έχουμε τα production μηχανήματα στο VMware και άστον αυτόν να παίζει με ό,τι θέλει, να βάζει Ovirt, να βάζει VMware, να κάνει ό,τι θέλει, εν πάση περιπτώσει, με τα VM που δεν μας νοιάζουν και πάρα πολύ τι θα πάθουν. Εκεί υπάρχει, ρε παιδί μου, υπάρχουν επομένως λύσεις με το κλειδί στο χέρι, λειτουργίες high availability, live migration των VMs από το ένα host στο άλλο, αν ένα host πεθάνει, ας πούμε. Αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ είναι αυτός ο resource scheduler, ότι του λες μοίρασέ μου εσύ πώς πιστεύεις τα VM ότι πρέπει να μοιραστούν στους διάφορους host, ξέρω εγώ, του cloud, χωρίς προβλήματα snapshot και cloning. Νομίζω ότι όλα ξεκινάνε από αυτό το Virtual Machine File System της VMware. Νομίζω βέβαια ότι και αυτοί δεν έχουν ανακαλύψει τον τροχό. Σε πολύ μεγάλο βαθμό θα στηρίζονται σε πράγματα που μπορεί να είναι πιο community, πιο open source κτλ. Διάφορα guest OS, λύσεις για backup και recovery που προφανώς δεν είναι μόνο της VMware, δηλαδή και διάφορες λύσεις μπορούν να συνεργαστούν με το VMware. Γενικά το backup είναι ένας τεράστιος πονοκέφαλος, δηλαδή ακόμα και σε εμάς υπάρχουν πράγματα που άμα χαθούν έχουμε πρόβλημα. Δηλαδή για φανταστείτε να χαθούν τα δεδομένα του φοιτητολογίου. Με αυτόν τον τρόπο το πανεπιστήμιο δεν θα ξέρει σε ποιος έχει το πτυχίο, για παράδειγμα. Έτσι, αυτό θα ήταν ένα τεράστιο πρόβλημα αν γίνει. Ακόμα και σε εμάς που είμαστε λίγο πιο σύστημα παραλία, υπάρχουν κάποια πράγματα που δεν πρέπει να τα διατηρείς. Έτσι, τώρα, από κάποια άλλα πράγματα μπορεί να ζήσεις αν κάποια χάσει τα δεδομένα, αλλά τέτοια θέματα που έχουν να κάνουν με πτυχία, επιστημονικά έργα που τρέχουν και τα λοιπά, σίγουρα πρέπει να έχεις μια καθαρή λύση backup, να την έχεις και πολύ συχνά λέμε παίρνει backup. Ναι, πήρε, ωραία. Έλα να δοκιμάσουμε να κάνουμε και ένα recovery. Έτσι, γιατί ειδικά άμα αρχίσουν αυτά τα incremental και τα τέτοια, εγώ δεν τα εμπιστεύομαι ποτέ. Είναι έργα του σατανά, οπότε όταν λέμε αχ τι ωραία, ξέρω εγώ, κάναμε το backup exec, θυμάμαι που είχα στήσει, να δοκιμάσουμε και ένα recovery.
Τέλος πάντων. Και βέβαια, φανταστείτε ότι υπάρχουν και διαφορετικών ειδών, ε, όχι ειδών ακριβώς, αλλά και πού κάνεις το backup. Δηλαδή παίρνεις στο virtual machine αυτό καθεαυτό. Εντάξει, αυτό είναι μια λύση global. Δηλαδή έχω ένα VM, το παίρνω όλο backup. Ωραία, αλλά μήπως πρέπει, ας πούμε, να πας και λίγο πιο βαθιά, να δεις τι τρέχει, ρε παιδί μου, σε αυτό το VM. Μήπως πρέπει να κάνω ένα dump που και που τη βάση. Μήπως, ξέρω εγώ, το file system περιέχει κάποια αρχεία τα οποία πρέπει, ανάλογα και με την εφαρμογή. Άρα, ναι, μπορεί να έχεις μια global solution για να πάρεις backup. Βέβαια, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να πάρεις backup όλους τους δίσκους του VM και βέβαια να τους κάνεις recover, αλλά μερικές φορές έχει νόημα να βλέπεις και την εφαρμογή αυτή καθεαυτή. Δηλαδή, το VM του φυτολογίου νομίζω έχει ένα τέρα δίσκο. Okay. Μπορείς να κάνεις compression και όλα αυτά, αλλά γενικά να παίρνεις backup ένα τέρα είναι ένα θέμα και η βάση του είναι, ξέρω, 50 γίγα. Οπότε, από ένα σημείο και μετά, αυτό σου δίνει να σκεφτείς μήπως πρέπει να κάνω dump τη βάση και ίσως να παίρνω λίγο πιο αραιά το VM backup, έτσι, είναι δύσκολο. Και βέβαια το θέμα του performance monitoring που σου δίνει σίγουρα το VMware κάποια έτοιμα πράγματα και μπορείς βέβαια να στήσεις και δικά σου. Άρα είναι μια έτοιμη λύση. Οκ. Τώρα, και μου και η VM θα δούμε ότι σε μεγάλο βαθμό το Proxmox κάθεται πάνω από αυτή την τεχνολογία. Έχουμε τον Quick Emulator, ο οποίος το κεμού θα μπορούσε κανείς να σκεφτεί ότι στην ουσία μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε εξομοίωση διαφορετικών λειτουργικών συστημάτων. Τώρα, εάν όμως διαφορετικών αρχιτεκτονικών, δηλαδή για κάποιο λόγο μπορεί να θέλουμε εμείς μέσα σε έναν 664 να έχουμε μία CPU ARM, θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε το KEMU. Είναι ένα open source λογισμικό. Εάν τώρα το συνδυάσει κανείς και με το KVM, το KVM είναι κάτι το οποίο είναι στον πυρήνα, για παράδειγμα, όχι για παράδειγμα, είναι στον πυρήνα του Linux, μπορεί να κάνει πολύ καλύτερη, πολύ πιο γρήγορη την εκτέλεση των ιδεατών μηχανών, διότι πλέον έχει μία απευθείας επικοινωνία με τον πυρήνα του λειτουργικού συστήματος. Άρα, το KVM είναι κάτι το οποίο το συντηρούν αυτοί οι περίεργοι τύποι που είναι η παρέα του Linus Torvalds, ας πούμε, που γράφουν C, όχι C++. Έτσι, τώρα κάπως εκεί τον έχουν πιέσει και αυτό και να βάλουμε και λίγο μια άλλη γλώσσα στον πυρήνα και σκέφτεται και είπε εντάξει με πρίξατε, οκ, να το δούμε. Ενδιαφέρον χαρακτήρας ο Linus. Άρα είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει με τον πυρήνα. Το και μου κάθεται πάνω από αυτό, θα μπορούσε να λειτουργήσει και χωρίς αυτό, αλλά θα ήταν μάλλον αρκετά πιο αργό. Άρα λοιπόν έχεις το KVM που είναι στον πυρήνα, έχεις το KEMU που σε βοηθάει, ας πούμε, να στήσεις μετά τα μηχανήματα χρησιμοποιώντας το API του KVM, ας πούμε, και μετά έρχονται αυτοί που φτιάχνουν το Proxmox και σου λέει «Α, ωραία, κάνατε εσείς τη δουλειά, τώρα εμείς όλο αυτό να το μαζέψουμε και να το κάνουμε προϊόν». Έτσι δουλεύουν τα πράγματα και πολλές φορές κανείς όταν βγάζει ένα προϊόν στηρίζεται σε πράγματα τα οποία μπορεί να είναι και open source και θέλει μία προσοχή, διότι αν αυτός που συντηρεί, ξέρω εγώ, εντάξει, το KVM τώρα νομίζω είναι το συντηρεί το Linux αυτό καθεαυτό, άρα εντάξει δεν νομίζω ότι θα πεθάνει εύκολα, αλλά εάν το εγκαταλείψουν το project αυτό που εσύ χρησιμοποιείς, τι γίνεται, και γι' αυτό νομίζω ότι πρέπει κάποιος επιτέλους να πληρώσει τους maintainers. Τέλος πάντων, αυτό όμως είναι μια άλλη συζήτηση και ίσως όχι για αυτό το μάθημα. Άρα έτσι λειτουργεί το Proxmox, εκμεταλλεύεται, κτίζει πάνω σε αυτά και βέβαια με τον τρόπο του, εντάξει, θα μπορούσε κανείς
αυτά να τα δει και στο command line, μας επιτρέπει να παίρνουμε snapshots των μηχανημάτων, δηλαδή να παγώνουμε το file system και να κρατάμε ε, την προηγούμενη κατάσταση και να λέμε αν κάτι πάει στραβά, γυρνάμε στην προηγούμενη κατάσταση. Έτσι έλεγα και εγώ και χτύπησε το snapshot κάτι file corruption και κάτι τέτοια και έπρεπε να ξαναστήσουμε από την αρχή τον domain controller του πανεπιστημίου. Τέλος πάντων, εντάξει. Άρα, ωραία όλα αυτά με τα snapshot και τα λοιπά, αλλά και το backup χρειάζεται. Το πρόβλημα είναι ότι και το backup που είχαμε πάρει είχε και αυτό corrupt τα snapshot. Οπότε είχαμε περάσει πάρα πολύ ωραία εκείνο το καλοκαίρι. Τώρα, δικτύωση, το KEMU σου δίνει κάποιες, αυτή το stack ας πούμε, του KEMU και η VM σου δίνει κάποιες δυνατότητες. Ελπίζω να δούμε, είπαμε και στην τελευταία διάλεξη κάποιες από αυτά. Και βέβαια, ενδεχομένως σου προσφέρει μέσω του KVM να μιλάς και απευθείας με συσκευές PCI. Εντάξει, αυτό το κάνει και το VirtualBox βέβαια με το δικό του τρόπο. Όπου ξέρω εγώ μπορείς να περάσεις διάφορες USB συσκευές ή PCI συσκευές απευθείας με πάνω στο VM σου. Εντάξει, θα μου πείτε, το χρειάζεσαι αυτό μερικές φορές, ίσως είναι χρήσιμο. Άρα, τι κάνει το Proxmox που θα δούμε λίγο σήμερα, είναι bare metal 1, δηλαδή Type 1, δηλαδή αν το στήσεις συνήθως δεν στείνεις και κάτι άλλο στο μηχάνημα, δηλαδή το βάζεις στο μηχάνημά σου και μετά λες, ωραία, θα το βάλω στο λάπτοπ μου, ας πούμε. Δεν δουλεύει έτσι. Βέβαια, επειδή είναι Debian based, ποιος μου λέγε πώς βγήκε το όνομα του Debian, ήταν, λέει, ο Ian που το έγραφε και είχε μία φίλη που τη λέγανε Debbie και έτσι βγήκε το Debian. Κάτι τέτοιο άκουσα, δεν είμαι σίγουρος βέβαια. Άρα κτίζεις πάνω στο Debian. Βέβαια, άμα έχεις το Debian, μπορείς να βάλεις οτιδήποτε άλλο. Δεν θα μπορείς να βάλεις και ένα γραφικό περιβάλλον άμα θες και να δουλεύεις. Κάποιο desktop περιβάλλον δηλαδή στο server. Βέβαια, γιατί να το κάνεις αυτό, για να σου τρώει χώρο ή να σου ανοίγει πόρτες, μη ασφαλής ή ξέρω εγώ οτιδήποτε άλλο. Χρησιμοποιεί το KVM και παίζει και με τους Linux containers, άρα σου δίνει μια δυνατότητα να διαχειριστείς και containers, αλλά το κάνει με ένα λίγο παλιωμοδίτικο τρόπο, με το LC ας πούμε. Συνήθως δεν πολύ χρησιμοποιείται, τουλάχιστον εγώ δεν το έχω δει πολλές φορές ή δεν έχουν παρουσιαστεί πολλά use cases σε εμάς που να χρησιμοποιούμε απευθείας αυτό τα Linux containers. Συνήθως τώρα με τα Linux containers υπάρχουν όλα αυτά τα ωραία, τα Kubernetes και το Docker Swarm και όλα αυτά που θα μπορούσε να χρησιμοποιεί. Έχει ένα user interface, δεν είναι το καλύτερο δυνατό, αλλά το έχει, στο προσφέρει, έχει αρκετές δυνατότητες. It works, εντάξει, ίσως δεν είναι τόσο ωραίο όσο το VMware, αλλά τι να κάνουμε. Αυτό που κάνει τη δουλειά πίσω από το interface είναι γραμμένο σε Perl. Ήρωες. Η Perl είναι μια γλώσσα. Έτσι ξεκινήσαν. Ίσως το έχουμε πει και άλλη φορά. Έτσι ξεκινήσανε πριν από κάτι χρόνια. Δεν θα αλλάξουν όλο το code base τώρα για να γίνουν πιο μοντέρνοι αν δεν χρειάζεται. Perl. Θα πρέπει να μείνουν για κάποιο διάστημα σε Perl μέχρι να... η Perl είναι και μια γλώσσα που λέγεται write-only από μερικούς. Δηλαδή γράφεις κώδικα σε Perl και μετά μπορείς να τον κάνεις και πάρα πολύ εύκολα edit. Έτσι δεν θυμάσαι δηλαδή αυτά. Μπορεί να το έχεις γράψει εσύ ο ίδιος και να ξεχάσεις τι θέλεις να κάνεις. Είναι λίγο πολύπλοκη γλώσσα. Δεν έχω ασχοληθεί. Έχω δει κώδικα από Perl και έχω τρομάξει. Όπως είχα δει και κώδικα από PHP και λέω Παναγία μου. Τέλος πάντων, ειδικά το χήμα, η χήμα PHP είναι πάντα με τρομάζει, ξέρετε, που βάζουν PHP, βάζουν και κάτι tags, ένα τρελοκομείο. Τέλος πάντων, εντάξει. Υποστηρίζει live migration, άρα δηλαδή αν έχεις διάφορους κόμβους μπορείς να μεταφέρεις υπό προϋποθέσεις το VM σου χωρίς να το διακόψεις από το έναν κόμβο στο άλλο. Έχει ένα backup και restore το οποίο δουλεύει δοκιμασμένα, σου δίνει κάποιες λειτουργίες high availability, ναι. Τι εννοεί κανείς βέβαια high availability, θα το δούμε και παρακάτω, και υποστηρίζει και ένα
distributed file system, για όποιον επομένως θέλει να χάσει πολύ ύπνο και να βλέπει εφιάλτες ότι οι δίσκοι του γίνονται corrupt ή οτιδήποτε άλλο, θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει το Ceph. Το Ceph βέβαια δεν είναι του Proxmox. Έτσι. Έχει ένα δικό του community που το αναπτύσσει. Το Proxmox το προσπαθεί να στο βάλει σε μια λίγο πιο UI έτσι, μορφή. Συνδυάζεις πολλούς δίσκους από διάφορα host, από διάφορους φυσικούς servers σε μια προσπάθεια έτσι ώστε παρά το γεγονός ότι είναι απομονωμένοι μεταξύ τους, φυσικά εννοώ οι δίσκοι, να τους βλέπεις με έναν ενιαίο τρόπο. Τώρα, easier said than done. Και θα δείτε ότι στο επόμενο τέτοιο, νομίζω ή σε αυτό ή στο επόμενο, δείχνω πώς να κάνουμε ένα κλάστερ από Ceph, το οποίο την επόμενη μέρα κατέρευσε. Δηλαδή, το είχα στήσει, λέω ότι ωραία, θα τους το δείξω για να βλέπουν ότι πώς γίνεται το software defined storage πια αυτό, έτσι. Και λειτουργούσε μια χαρά, όλα πράσινα και μετά, όλα κόκκινα. Άρα, κανείς μπορεί να πληρώνει ένα τίμημα όταν φεύγει από παραδοσιακές λύσεις στο ότι μπορεί όλα αυτά να καταρρεύσουν. Βέβαια, το ΣΕΒ γιατί το χρησιμοποιούμε, διότι μας γλιτώνει χρήματα. Έτσι, δηλαδή λέμε ρε παιδί μου ότι δεν έχουμε εμείς τα απαραίτητα, το budget για να στήσουμε ένα shared storage, ξέρω εγώ, της προκοπής ή τέλος πάντων θα θέλαμε να κάνουμε να θυσιάσουμε λίγο CPU και μνήμη γιατί δεν έχουμε χρήματα να πάρουμε ένα storage της προκοπής. Εντάξει. Μπορείς λοιπόν να χρησιμοποιήσεις τέτοιες λύσεις από τη στιγμή που το Proxmox το ίδιο το ενσωματώνει ως feature, σημαίνει ότι μάλλον ο καθηγητής σας έκανε κάποια πατάτα και γι' αυτό έγινε αυτό που έγινε και ότι μπορεί τα πράγματα να είναι πολύ πιο stable από ότι τελικά φάνηκε. Θα το δούμε όμως. Λοιπόν, μπορούμε να στήσουμε ένα Proxmox στο σπίτι μας. Εντάξει, άμα βρείτε ένα παλιό PC, θα δείτε ότι μπορείτε να πειραματιστείτε. Έτσι, δεν χρησιμοποιώ. Τώρα, εντάξει, okay. Σου λένε, ρε παιδί μου, κάποια minimum requirements. Προφανώς πρέπει να είναι ένα σύστημα που να είναι 664, να υποστηρίζει η CPU το virtualization. Έχει κάποια παλιές CPU ίσως ή οτιδήποτε άλλο να είχαν ένα θέμα με αυτό. Θέλεις 2 GB μνήμη at minimum, ας πούμε, δηλαδή για να στήσεις τον hypervisor. Βέβαια, προφανώς όσο στείνεις VM θέλεις και παραπάνω. Εμείς το έχουμε στήσει σε μηχανήματα που έχουν 256 GB μνήμη, αν δεν κάνω λάθος, και κάποια έχουν 192. Οκ, αν αρχίσεις τώρα να κάνεις μαγκές και να στήσεις το Ceph, υπάρχει ένα rule of thumb που σου λέει για κάθε terabyte storage που χρησιμοποιείς θέλεις 1 GB μνήμη. Άρα, και θα δούμε και, δεν ξέρω αν είναι σε αυτό το μάθημα, αλλά παρακάτω θα χρησιμοποιήσουμε και το TrueNAS για να στήσουμε το shared storage. Να δείτε τα requirements για να τρέξει κανείς το TrueNAS είναι, ξέρω, αν θυμάμαι καλά, 6 ή 8 γίγα μνήμη. Δηλαδή, συνήθως τέτοιες λύσεις που σου δίνουν storage χρησιμοποιούν αρκετή μνήμη. Το Ceph είπαμε κάποια πράγματα. Τώρα το ZFS είναι ένα αρκετά αξιόπιστο file system. Στην ουσία όμως δεν είναι distributed, δηλαδή δεν είναι μεταξύ διαφορετικών. Έχετε δουλέψει ποτέ με ZFS? Έχετε χάσει τον ύπνο σας? Okay. Λίγο λιγότερο με το ZFS. Το ZFS λοιπόν θα δούμε ότι όταν έχεις ένα... Μπορεί να έχεις και ένα PC. Δεν είναι ανάγκη να έχεις ένα server που έχει, ξέρω εγώ, 8 δίσκους. Το ZFS αυτό που κάνει με έναν μαγικό τρόπο αυτούς τους 8 δίσκους παρουσιάζει σαν ένα ενοποιημένο δίσκο. Έχεις 8 δίσκους, ξέρω εγώ, από
200 γίγα ο καθένας, θεωρητικά μπορεί να στο κάνει να φτάσει στο 1,6 τέρα. Βέβαια, τώρα όταν αρχίζει να κάνει τέτοια πράγματα, δηλαδή 8 επί, 8 είπα, 8 επί 200, 1,6 τέρα. Τώρα, όταν αρχίζει να κάνει τέτοια πράγματα όμως, αρχίζουν οι διάφοροι και σου λένε, και τι θα γίνει αν χαλάσει ένας δίσκος. Θα καταρρεύσει όλο, οπότε σου λέει το ZFS, ok, ρε παιδί μου, να σου κάνω ένα software aid, δηλαδή κάπως να προσθέσω ένα redundancy, έτσι ώστε, ας πούμε, από τους 8 δίσκους να μπορεί να χαλάσει ο ένας και να μην κρεμάσει το πράγμα. Ωραία. Όλα αυτά όμως για να γίνουν, απαιτούν, ξέρω εγώ, CPU και μνήμη, κυρίως μνήμη νομίζω, οπότε το ZFS χρειάζεται μνήμη. Και υπήρχε τώρα ένας πολύ μεγάλος διάλογος αν το ZFS θα έπρεπε να μπει στον πυρήνα του Linux και όλα αυτά. Τέλος πάντων πάλι ο Torvalds εκεί διαφωνούσε, έλεγε όχι, δεν είναι πραγματικά open source και τα λοιπά. Εντάξει, αυτά τα δικά τους που λένε εκεί πέρα οι geeks, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι κάτι το οποίο έχει οριμάσει, έχει επικρατήσει και για παράδειγμα το TrueNAS, αν δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει ποτέ, θα το δούμε και λίγο παρακάτω, χρησιμοποιεί το ZFS για να δώσει στην ουσία shared storage, θα μπορούσατε να το βάλετε και στο σπίτι σας δηλαδή, άμα θέλετε να μοιράζετε, άμα βρείτε παλιούς σκληρούς δίσκους, θα μπορούσατε να τους συνδυάσετε έτσι και να φτιάξετε ένα πολύ ωραίο home, πώς τα λένε αυτά, για να βλέπετε ταινίες, home library, ναι, home cinema, home library για να βλέπετε ταινίες στο home cinema που θα πάρετε. Έτσι. Okay. Λοιπόν, τώρα σου λέει βάλε SSD, καλά εντάξει. Το ωραίο το αστείο. Ότι ρε παιδί μου, εγώ σου προτείνω να χρησιμοποιήσεις hardware που θα έχει rate controller και τα λοιπά. Εντάξει, οκ. Να έχεις πολλές gigabit κάρτες, μας κοροϊδεύει, και διάφορα άλλα τέτοια requirements. Εντάξει, εμείς το έχουμε στήσει το Proxmox σε διάφορα settings. Δεν μπορώ να πω ότι υπήρχε κάποια φορά που δεν μπορέσαμε να το στήσουμε, εκτός από μια που ήταν κάτι παλιή Hewlett Packard servers, ας πούμε, που τελικά το στήσαμε με ένα άλλο κόλπο που καταφέραμε. Τώρα, αλλά εδώ γίνεται ένα deal, δηλαδή παίρνεις κάτι δωρεάν, βέβαια τώρα για να είμαστε ειλικρινείς, το δωρεάν είναι σχετικό, το έχουμε πει και άλλες φορές, δηλαδή αν είναι να πρέπει ο administrator σου να τα κάνει όλα αυτός, έχεις ένα κόστος έμεσο. Έτσι, άρα, στην ουσία, απασχολείς έναν άνθρωπο από την εταιρεία σου, από τον οργανισμό σου, από οτιδήποτε άλλο, να ασχολείται με αυτό. Πόσο κόπο χρειάζεται αυτό? Εξαρτάται τι πας να κάνεις, τι πας να τρέξεις. Πόσο available θέλεις να είναι αυτό, πόσο όριμο θέλεις να είναι από άποψη του backup κτλ. Άρα, όταν κάτι είναι δωρεάν, συνήθως, πώς το λένε, όταν κάτι είναι δωρεάν, συνήθως το προϊόν είσαι εσύ. Αυτό το λέγανε για το Facebook. Ίσως ισχύει εδώ κάτι αντίστοιχο, δηλαδή όταν κάτι είναι δωρεάν, συνήθως πληρώνεις κάπου αλλού. Έτσι. Άρα πληρώνεις έναν άνθρωπο, μπορεί να, αν τα πράγματα σοβαρέψουν και θέλεις αυτό το πράγμα να είναι production level που πολλοί το χρησιμοποιούν έτσι, θα πρέπει να πας αυτούς, να πάρεις support, κάπως που να ζήσουν και αυτοί. Υπάρχουν διάφορα option. Προς το παρόν εμείς δεν πληρώνουμε κανένα support. Φαίνεται ότι και το ίδιο το community, πολλές φορές το ερώτημα που θα κάνεις, κάποιος κάπου στο blog του 2014 σε μια παρόμοια έκδοση, σε μια πολύ παλιά έκδοση, είχε αντιμετωπίσει ένα αντίστοιχο πρόβλημα με σένα που μπορεί κάπως να σε βοηθήσει. Λοιπόν, τώρα, πάντως πολύ βασικό κομμάτι στο Proxmox, όπως θα δούμε, είναι το file system και το storage, δηλαδή, όχι το file system, το storage πιο σωστά. Υπάρχουν διάφορες εναλλακτικές. Αυτός είναι ένας πίνακας που τον έχω πάρει από το wiki του Proxmox, το οποίο είναι αρκετά έτσι πλήρες και βλέπει κανείς ότι ανάλογα με το πού θα αποφασίσει πού θα αποφασίσει να εγκαταστήσει το
Proxmox και πού θα τρέχουν τα VM του έχει διάφορα προβλήματα. Άρα μπορείς να κάνεις αυτό που είπαμε με το ZFS. Ναι, αλλά το storage δεν θα είναι shared μεταξύ των διάφορων nodes που θα έχει στήσει το Proxmox. Μπορεί να χρησιμοποιήσεις, όπως θα κάνουμε εμείς, το NFS. Έχετε δουλέψει ποτέ με NFS? Σας λέει τίποτα? Κάτι, κάτι σας θυμίζει από το μακρινό παρελθόν, έτσι. Μπορεί να είναι πολύ βασικά αυτά που λέω, αλλά τα λέω για να είμαστε σίγουροι. Το NFS είναι ο κατεξοχήν τρόπος να μοιράζεσαι αρχεία στο Linux μεταξύ υπολογιστών. Παλιό, παραδοσιακό, με κάποια προβλήματα, διότι δεν έχει και πολύ, τουλάχιστον έτσι όπως το χρησιμοποιούμε, authentication, οπότε εκεί έχει ένα θέμα. Αλλά δουλεύει, είναι αρκετά γρήγορο, αλλά δεν μπορείς να πάρεις snapshots σε αυτό. Άρα κάτι πληρώνεις, κάτι δίνεις. Τώρα, το CIFS είναι το SMB, δηλαδή στην ουσία είναι αυτό που χρησιμοποιούν τα Windows για να μοιράζονται αρχεία μεταξύ μηχανημάτων. Βλέπετε πάλι το ίδιο θέμα, δεν μπορείς να πάρεις snapshots. Και πια αυτό που νομίζω κατάφερα τελικά να στήσω, για να σας το δείξω κιόλας, είναι το ZFS over iSCSI. Άρα δηλαδή είναι αυτή η λογική του ZFS πάλι, αλλά στην ουσία τώρα το σερβίρουμε μέσω του δικτύου, μέσω του Ethernet, του κανονικού δικτύου του IP. Εκεί, ναι, είναι και shared storage και μπορεί κανείς να πάρει στην άψη. Άρα θα λέει κανείς, αυτό είναι. Αυτό θα κάνουμε. Ναι, εντάξει, εξαρτάται τώρα. Αν έχεις ένα host μόνο, δηλαδή έχεις πάρει ένα πολύ μεγάλο σερβερ, όπως κάνανε πρόσφατα τώρα οι διαιτολόγοι, πήραν ένα πολύ μεγάλο σερβερ και είπαν ένα σερβερ θέλουμε και θα στήσουμε εκεί τα πειράματα, ξέρω. Έτσι. Οπότε πήραν ένα θηρίο, τι θα στήσουν, διότι και αυτοί θέλουν να γλιτώσουν χρήματα, τους στήσαμε το Proxmox, τους είπαμε όμως εμείς δεν, αλλά κάπως καταφέρανε πάλι κάποιους δικούς μας να τους εμπλέξουν. Πώς το καταφέρουν αυτό? Κάτι τους προσφέρουν, δεν ξέρω. Ναι, χρήματα τους κάνουν και fit, ίσως, δεν ξέρω αυτό. Okay. Και αυτοί λοιπόν δεν έχει νόημα να στήσουν κάποιο network storage. Ας πούμε. Έχουν ένα τεράστιο server και απλά δεν θέλουν να τα τρέχουν τα πράγματα σε bare metal, μπας και καταφέρουν να πάρουν και ένα backup. Εξαρτάται. Θυμάμαι ώρες επί ωρών συζήτηση όταν στείναμε και τα εργαστήρια, εάν θα πρέπει να χρησιμοποιούμε NFS ή CIFS. Τελικά καταλήξαμε στο CIFS, διότι θέλαμε οι χρήστες να βλέπουν το ίδιο home directory και στα... Τι requirements τρελά ήταν αυτά τότε εκείνη την εποχή? Υπήρχε ένα requirement και έλεγε τα εργαστήρια πρέπει να είναι dual boot, Windows Linux, και οι χρήστες πρέπει να βλέπουν τα ίδια directories και στο home folder του Linux και να κάνουν mount αυτό το πράγμα σαν external drive στα Windows. Ποιος το είχε σκεφτεί αυτό? Δεν είχα καταλάβει ποτέ. Λέω, ρε παιδιά, γιατί το κάνουμε αυτό? Δεν είχα πάρει. Δηλαδή, όλοι μου λέγανε ότι ξέρεις, μου το χρειάζεται το τάδε. Πήγαινα στον τάδε, του λέω, γιατί το κάνουμε αυτό? Λέει, το χρειάζεται. Ξαναγυρνάγαμε. Έτσι, οπότε ήταν ένα φοβερό, πώς το λένε αυτό, conspiracy theory, ας πούμε. Τελικά κάποια στιγμή δούλεψε αυτό και μετά είπαμε, και γιατί να έχουμε Windows, οπότε κόψαμε τα Windows. Και είχε πλάκα να δούμε ποιοι αντιδράσαν. Αντιδράσαν κάποιοι διδάσκοντες γιατί θέλαν και τους είπαμε ότι εδώ είναι τμήμα πληροφορικής και μόνο Linux υποστηρίζουν. Μία χρονιά ήμουν κοσμήτορας, είχα κάποιες οχλήσεις, τη δεύτερη χρονιά λιγότερες, την τρίτη χρονιά βαρεθήκαν και είπαν όλοι θα μάθουμε Linux, δεν γίνεται με αυτό. Άρα θέλω να πω,
υπάρχει μια συνεχή συζήτηση για το file system, για το storage, όχι μόνο όμως στο κομμάτι του virtualization, αλλά και στο κομμάτι του πώς στείλουμε ένα domain και όλα αυτά τα πράγματα, η οποία προσωπικά τη βλέπω πολύ ενδιαφέρουσα, αλλά νομίζω ότι οι υπόλοιποι δεν, δεν, πώς το λένε, δεν συμμερίζονται αυτή την αγάπη που έχω σε αυτή τη συζήτηση. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα πώς το εγκαθιστούμε αυτό αν έχουμε ένα παλιό υπολογιστή? Δύο μέθοδοι. Η πλέον καθαρή είναι να κατεβάσουμε τον installer, δηλαδή θα μπορούσα να πάμε. Αν έχετε κανέναν παλιό υπολογιστή, τι είναι κακή ιδέα να δοκιμάσετε. Μπορείτε να στήσετε ένα VMware και να στήσετε το VirtualBox εκεί πέρα. Έτσι, μπορεί να γίνουν τέτοια ωραία διαστραμμένα πράγματα. Άρα λοιπόν αυτοί πας στο site τους. Ναι, οκ. Αλλά δεν περάσατε καλά. VMware Lab, Ναι. Center για τους C6 για να γίνει upgrade σε 8. Οκ. Εντάξει. Η αλήθεια είναι ότι στο πανεπιστήμιο είμαστε και λίγο, αν δουλεύει κάτι, μην κάνεις κατευθείαν upgrade. Βέβαια, έτσι μερικές φορές την πατάμε, διότι ό,τι δεν κάνεις upgrade, μετά από λίγο καιρό, δηλαδή είχαμε μείνει το παλιό μας site στο παλιό Joomla και κάναμε το σταυρό μας, ας πούμε, γιατί ήταν και end of support. Και είπαμε, δεν γίνεται, θα πάμε ένα πακέτο. Πάγαμε ένα πακέτο, κάτι plugins, φανταστείτε ότι το site ήταν από το 2008, στο Joomla 1,5. Τώρα το Joomla έχει φτάσει στο 5, κάτι. Οπότε φανταστείτε τον πόνο όλο αυτό να γίνει upgrade. Τελικά έγινε και τότε το Σαββατοκύριακο το πήγαμε. Αλλά ναι, καταλαβαίνω απόλυτα τέτοιους πόνους. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω εμπειρία σε major, γιατί νομίζω αυτό ήταν και major release upgrade, έτσι δεν είναι? Okay. Δεν έχω παρόμοια εμπειρία από το Proxmox να πάμε σε νέο major upgrade, δηλαδή να πάμε από το 7 στο 8, τι θα γίνει. Έχω μια εμπειρία όμως από το Virt που μας είχε γονατίσει. Δηλαδή όποτε έβγαινε ένα καινούριο upgrade και minor upgrade που ήταν, είχε φοβερά bugs, δεν μπορούσες να κάνεις login στα μηχανήματα, δηλαδή ένα περίγραπτο πράγμα και γι' αυτό κιόλας πήγαμε στο Proxmox. Τέλος πάντων, εάν έχετε όρεξη, μπορείτε να πάτε να δοκιμάσετε να κατεβάσετε το ISO. Στην ουσία θα δείτε ότι είναι ένα Debian, το οποίο αυτοί το έχουν πάρει και το έχουν κόψει και ράψει στο δικό τους, στη δική τους έτσι, όπως το θέλουν. Η εγκατάσταση είναι αρκετά αυτοματοποιημένη. Δηλαδή, η άλλη εναλλακτική, πριν πω για την εγκατάσταση, είναι να πάρει κανείς ένα Debian 11 και να εγκαταστήσει εκεί τα πακέτα του Proxmox. Θα μου πείτε ποιος τρελός θα το έκανε αυτό. Εντάξει. Κάποιες φορές το ISO δεν πολύ καλό δουλεύει. Το κάναμε σε ένα παλιό... Είχαμε ένα πρόβλημα με κάτι παλιούς G7 servers, τους οποίους μάλιστα ήθελα να τους χρησιμοποιήσω και για το μάθημα, δηλαδή να στήσουμε εκεί το Proxmox, διότι εντάξει, ήταν παλιοί, αλλά είχαν μνήμη, μια χαρά. Αλλά ο ένας ταύτισε και ήταν τρεις αυτοί οι παλιοί, ο ένας ταύτισε και συνήθως για να κάνεις ένα αξιοπρεπές cluster, ας πούμε, θέλεις τρεις host. Τέλος πάντων, υπάρχουν και περιπτώσεις που μπορεί να θέλεις να κάνεις κάτι τέτοιο, σου δίνει κάποια ευελιξία, αλλά μετά όλο και κάτι μπορεί να στραβώσει, να πρέπει να εγκαταστήσεις κάποιο πακέτο που για κάποιο λόγο δεν το έχεις βάλει κτλ. Συνήθως όλοι ξεκινάμε από το ISO και πορευόμαστε, και βέβαια να πούμε ότι φαίνεται, δεν το έχω δοκιμάσει όμως εγώ, το έχει δοκιμάσει ένας στο κέντρο δικτύων, αν θυμάμαι καλά, ο Παναγιώτης το έχει δοκιμάσει αυτό. Τέλος πάντων, το είχε εγκαταστήσει ή κάποιος του είπε ότι το έχει καταφέρει, αλλά
το έχω ακούσει κι εγώ ότι μπορούμε να το βάλουμε και σε ένα Raspberry. Οπότε μπορούμε να κάνουμε ένα home lab το οποίο να βασίζεται σε ARM και όχι σε 664. Τώρα θα μου πείτε γιατί κάποιο να θέλει να εγκαταστήσει Proxmox σε ένα Raspberry. Εντάξει, το Raspberry τώρα έτσι όπως έχει γίνει δεν έχει και πάρα πολύ λίγη υπολογιστική ισχύ. Δηλαδή τώρα 8 GB μήνυ, νομίζω το Raspberry Pi το 5 έχει και καλύτερο επεξεργαστή. Εγώ έχω κάτι 4 και παίζω. Δεν έχει λίγο καλύτερο επεξεργαστή όμως. Ναι. Οκ. Πάντως, όχι, μου είχε πει ότι ένας γνωστός του το έχει κάνει, αλλά το έχει πάει και ο ίδιος. Ωραία, οπότε θα τον φέρουμε εδώ μια μέρα να μας το δείξει. Τώρα τι κάνει με όλα αυτά τα Raspberry Pi δεν έχω καταλάβει, αλλά τέλος πάντων δεν ρωτώ τέτοιες ερωτήσεις. Οκ, άρα οι πολλοί μερακλείδες θα μπορούσαν να το στήσουν και σε ένα Raspberry Pi και να τρέχουν VM εκεί πάνω. Εντάξει. Οκ, εξαρτάται από τις ανάγκες. Έτσι, δεν είναι δηλαδή κάτι... Τώρα, εντάξει, το installation, εδώ έχω κάποιες εικόνες για να δείτε ότι δεν είναι και τίποτα το φοβερό. Στην ουσία έχει έναν graphical installer, σου λέει εγώ είμαι και σου τα βάζω όλα. Πού θέλεις να εγκατασταθώ, δηλαδή συνήθως όταν πας να το στήσεις σε ένα enterprise server, αν πας να το στήσεις σε ένα server πρέπει να έχεις και ένα dedicated boot δίσκο, να το βάλεις αυτό το πράγμα εκεί πέρα και να πεις ότι έχω αυτό το μικρό δίσκο για να κάνω boot και έχω είτε παίρνω από το storage για τα VM από το δίκτυο είτε οτιδήποτε άλλο. Άρα θέλει έναν boot δίσκο σίγουρα. Σου λέει βάλε μου ένα administrator password για να ξέρω πώς θα κάνει. Ο administrator είναι και αυτός που κάνει login στο μηχάνημα. Άρα φανταστείτε ότι αυτό είναι ένα περιβάλλον Linux. Έτσι. Άρα υπάρχει αυτό το περίφημο PAM authentication. Εν πάση περιπτώσει, όποιος είναι χρήστης στο Linux λειτουργικό μπορεί να κάνει login και υπό προϋποθέσεις μπορεί να κάνει και login στο περιβάλλον του Proxmox. Οπότε, και αυτό που χρειάζεται τώρα μία προσοχή είναι πάντα το δίκτυο. Η σύσταση, εντάξει, πότε κανείς δεν το κάνει, τουλάχιστον στο πανεπιστήμιο. Η σύσταση είναι να έχεις και ένα dedicated NIC, Network Interface Card, για να κάνεις το management. Εντάξει, θα δούμε μερικά τέτοια παραδείγματα, αλλά στην πράξη τελικά δεν το πολύ εφαρμόζουμε, παίζουμε με βιλάνση ή οτιδήποτε άλλο. Εντάξει, αν το έχει κανείς βέβαια, καλό είναι. Και στείνεις αυτό το πράγμα, μπλα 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 μπλα, και ξεκινάει και στην ουσία, εάν κάνει... Τώρα με έχουν κλείσει από εδώ. Προσπαθήσω να μπω με το VM, αλλά μπορεί να έχουμε μια μικρή διακοπή στο Zoom. Ωραία, εγώ κουνιέμαι, αλλά δεν ξέρω αν οι υπόλοιποι με ακούτε. Τώρα, με ακούτε οι υπόλοιποι? Αυτό μπορεί να είναι και φυσιολογικό τώρα, διότι όπως είχε γράψει και στα σχόλια όταν ανέβασε τη διαλέξη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είχαμε κάτι αϊπνίες και ακούγοντας τις διαλέξεις σας, πραγματικά μετά το σβήσαν αυτό το σχόλιο. Δεν κατάλαβα γιατί. Λοιπόν, τέλος πάντων, ελπίζω να με ακούτε οι απομακρυσμένοι. Ναι, μια χαρά. Με ακούτε τώρα? Μια χαρά, μια χαρά. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, άρα μπορώ εγώ να μπω σε ένα από αυτά τα host που τρέχει το Proxmox. Ωραία, είναι ένα Linux μηχάνημα. Μπορώ να δω τα interface. Παναγία μου, ένα κάρο interface, αλλά κάπου εδώ είναι το local. Ναι, το είναι κλειστό μάλλον. Και βλέπω εδώ ότι το Proxmox στην ουσία μου δημιουργεί ένα network bridge, το οποίο κάθεται πάνω από το φυσικό interface, και αυτό θα δούμε μετά είναι η αρχή
του Software Defined Networking που κάνει. Πάνω από αυτά κάθονται όλα. Λοιπόν, οπότε θέλω να πω ότι είναι ένα μηχάνημα. Πώς ήταν τώρα που βλέπαμε το... Είναι ένα πράγμα το οποίο είναι Debian 12, είναι ένα Debian. Εντάξει, προφανώς έχει τα δικά του έχει τα δικά του repositories, έχει όλα αυτά, αλλά είναι ένα πράγμα το οποίο τρέχει σε Debian. Τώρα, ωραίο είναι αυτό, αλλά είπαμε χρειαζόμαστε ένα UI, γιατί άμα ήταν να κάθομαστε να παίζουμε έτσι, μπορούμε να μπούμε και στο UI. Κάποια στιγμή θα φροντίσω, όπως είπα, να μπορείτε και εσείς να μπείτε άμα θέλετε να φτιάξουμε και ένα μικρό VM. Μπαίνω λοιπόν με ένα χρήστη του συστήματος και έχω ένα dashboard. Εδώ μου λέει, διότι και αυτοί είπαμε πριν να βγάλουν χρήματα, ότι ξέρεις δεν μπορώ να κάνω update, διότι δεν είσαι στο Enterprise Repository, αλλά μπορείς να κάνεις switch στο Enterprise Repository. Αυτοί προφανώς για να σου πούνε ότι μεγάλε ναι, μη μου τη γλιτώσεις έτσι, ξέρεις, πρέπει να είσαι στο Enterprise Repository αν θες να είσαι production. Οκ, εντάξει, το ακούμε αυτό, κουνάμε το κεφάλι μας. Μπορεί κανείς πάντως και αυτό ακόμα να το διορθώσει, δηλαδή να βάλει τα community repositories που κάνουν μια χαρά τα updates, τουλάχιστον δεν έχει κολλήσει κάτι μέχρι τώρα. Άρα βλέπουμε εδώ τα βασικά συστατικά. Έχουμε 3 κόμβους. Τώρα στην αρχή βέβαια όταν εδώ το στείναμε, τα πράγματα ήταν λίγο μοναχικά. Δηλαδή θα δείτε ότι εδώ υπάρχει ένας κόμβος. Έτσι. Άρα στείνεις τον πρώτο κόμβο, ας πούμε, και μετά σιγά σιγά αυτό το πράγμα το κάνεις να μιλάει και με τους γείτονες. Έτσι. Έχουμε λοιπόν 3 κόμβους που μπορούμε εμείς να τρέχουμε VMs. Τώρα δεν ξέρω αν εδώ... Έχουμε κάποια VMs τα οποία ήδη τρέχουν. Βλέπετε εδώ, σου λέει τι είναι ρε μεγάλε, ποιο είναι το SDN, δηλαδή πώς είναι το Software Defined Networking σου. Προφανώς υπάρχει το Local Network, το οποίο υπάρχει out of the box. Εμείς εδώ έχουμε δημιουργήσει και ένα εσωτερικό δίκτυο. Θα τα δούμε αυτά ίσως, ελπίζω, πιο προσεκτικά. Και εδώ είναι τα storage που υπάρχουν στους διάφορους κόμβους. Έτσι, θα μιλήσουμε για όλα αυτά σιγά σιγά για να δούμε τι από αυτά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Τώρα, κάθε κόμβος προφανώς τρέχει τα δικά του VM, βλέπει τα δικά του storage, αλλά λέω στην αρχή ήταν όλα πολύ μοναχικά, υπήρχε μόνο αυτός και σιγά σιγά προσθέτουμε και άλλους κόμβους έτσι ώστε να κτίσουμε την υποδομή μας. Κάτι ανάλογο γίνεται και στο VMware, φαντάζομαι πολύ πιο, πολύ πιο εύκολα ή πολύ πιο αυτόματα, δεν ξέρω. Τώρα, όταν κανείς στείνει λοιπόν τον πρώτο node ή το δεύτερο node ή το οτιδήποτε, έχει ένα κάρος, μπορεί να έχει 1, 2, 3 servers οι οποίοι τρέχουν μόνοι τους, αλλά ο ένας δεν ξέρει την ύπαρξη του άλλου και αυτό είναι ένα θέμα. Δηλαδή, εμείς δεν θέλουμε κάπως, όπως είπαμε, να μην έχουμε single point of failures, δηλαδή με κάποιο τρόπο, εάν πεθάνει ο ένας από τους host, να μπορούμε να πάμε τα VM μας από το ένα host στο άλλο. Έτσι. Τώρα, αυτό για να το κάνεις και για να το κάνεις live πολλές φορές, πρέπει ο ένας host τουλάχιστον να ξέρει τον άλλον και
εάν θέλουμε να το κάνουμε αυτό, και συνήθως το κάνουμε, εκτός λέω και πάλι αν είμαστε σαν τους διαιτολόγους που έχουν πάρει ένα τεράστιο σερβερ και δεν τους ενδιαφέρει, ρε παιδί μου, έχουν ένα σερβερ και θέλουν να τρέξουν διάφορα VMs εκεί, πρέπει να φτιάξουμε ένα cluster. Χρειαζόμαστε συνήθως 3 nodes, άρα το επόμενο βήμα είναι στείνει κανείς άλλα 3, άλλα 2, συγγνώμη, και μπορεί σιγά σιγά να κάνει να δημιουργήσει το cluster. Άρα υπάρχει το node, υπάρχει το cluster που αποτελείται από πολλά nodes και βλέπουμε, ας πούμε, ότι θα μπορούσαμε εδώ να δούμε την κατάσταση του cluster, να δούμε, μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε πώς μπορούμε να φέρουμε ένα τέταρτο node, πώς θα ενωθεί στο cluster αυτό. Αν είχαμε ένα τέταρτο node έτοιμο, θα βλέπαμε ότι στην ουσία πρέπει να του βάλουμε το κλειδί, το join information, για να βρει τους άλλους τώρα τα άλλα 3 host και να έχουμε και ένα τέταρτο node στο cluster. Τώρα, όταν λέμε cluster, αν ήταν εδώ η κυρία Νικολαίδου που κάνει τα κανονισμένα, θα έλεγε τι βλακίες είναι αυτές. Το cluster συνήθως έχει ένα Σας έχω κουραστεί? Είστε ok? Είναι και 20. Θέλετε ένα διάλειμμα ή αντέχετε για να τελειώσουμε κάτι στις 9? Πώς είστε? Μήπως χρειάζεται οι μπαρατοκαπνισμένες κάνες? Θέλετε έτσι ένα 5? Τι θέλετε? Συνεχίζουμε? Αντέχετε? Υπόλοιποι? Ωραία. Λοιπόν, τώρα, αν ήταν εδώ η κυρία Νικολαίδου που κάνει τα κατανεμμένα, θα έλεγε τι βλακίες είναι αυτές. Ωραία να έχεις πολλούς host μαζί, αλλά κάπως ο ένας πρέπει να βλέπει το storage του άλλου. Έτσι ώστε να έχουμε δηλαδή μια τέτοια κατάσταση. Τώρα, συγγνώμη, θα γράψω κάτι στο πίνακα. Έχω αυτό το αγαπημένο σχήμα που κάνω πάντα. Έχουμε πολλά host και έχουμε από κάτω το κοινό storage. Διότι πάλι, εντάξει, θα μπορούσε κανείς να πάρει και ένα server πληρείο που να έχει τεράστιο storage και να χρησιμοποιεί αυτό. Βέβαια, μετά να του χαλάσει ο ένας storage, αυτός ο ένας και μοναδικός server, τι θα κάνει? Άρα λοιπόν, σίγουρα όταν κανείς μιλάει για το cluster του Proxmox πρέπει να δει πώς θα κάνει το shared storage. Αυτό είναι θέλει αρκετή συζήτηση. Και μετά πρέπει να εξετάσει... Τι είναι αυτό τώρα, γιατί μου βγήκε? Να καλύπτει κανείς καινούργια πράγματα στο Zoom. Και μετά πρέπει κανείς να εξετάσει και άλλα πράγματα, δηλαδή πόσο εύκολο τελικά είναι πόσα nodes μπορώ να βάλω σε ένα cluster. Έτσι, νομίζω στα forums έχω δει και ανθρώπους οι οποίοι νομίζω έχουν πάνω από 20-30 host στο ίδιο cluster. Δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς ποιο είναι το όριο που λέει το ίδιο το wiki του Proxmox, αλλά φαίνεται ότι κάνει scale καλά. Το βασικό εδώ λοιπόν είναι το live migration, δηλαδή αν σου πεθάνει ένας host ή ξέρω ένας host γίνει την κάρη από CPU ή οτιδήποτε άλλο, να μπορείς εσύ να πας τα μηχανήματά σου σε ένα άλλο. Έτσι. Και βέβαια να έχεις και αυτή την κεντρική διαχείριση, δηλαδή να τα βλέπεις όλα μαζί, να μην βλέπεις κάθε node ξεχωριστά. Τώρα, βέβαια, να πούμε πού έχει στηθεί, αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον, πού έχει στηθεί το Proxmox, είναι σαν αυτό που λέγαμε. Στην αρχή νόμιζα ότι θα καταφέρω να το στήσω σε αυτούς τους virtual, στους φυσικούς servers. Δεν το έχω παρατήσει. Τώρα θα πάρουμε και άλλους 3 καινούριους, οπότε αυτούς που θα αντικαταστήσουμε
δεν θα τους πετάξουμε. Ίσως δηλαδή μπορεί να έχουμε σίγουρα άλλον έναν και ίσως και άλλους δύο που θα μπορούσαμε να βάλουμε στο bare metal cluster, αλλά προς το παρόν αυτό που έχουμε κάνει είναι ότι το Proxmox αυτό που έχουμε στήσει στο lab τρέχει πάνω από ένα άλλο Proxmox. Δηλαδή υπάρχει ένα άλλο Proxmox, ελπίζω να μην με κλείσαν και από αυτό. Υπάρχει ένα μεγαλύτερο Proxmox. Νομίζω είναι εκεί. Όπου τρέχει διάφορα πράγματα. Φανταστείτε ότι κάτω δηλαδή υπάρχει ένας blade server το λέμε, δηλαδή είναι ένα κουτί που έχει 8 server εδώ. Είναι και 8. Έχει λοιπόν 16 μικρούς server pizza box. Τώρα βέβαια κάθε ένας από αυτούς νομίζω είναι κάτι του στυλ 36 πυρήνες. Κάτι πρέπει να έχουν αυτοί πόσο λένε Xeon επεξεργαστές. Νομίζω έβγαινε κάτι σε 36 πυρήνες, 192 κάποιοι γίγα μνήμη. Πολύ μικρό τοπικό δίσκο. 300, έναν διπλό τοπικό δίσκο. Και όλο αυτό το πράγμα, το οποίο είναι ένα HP Blade chassis, δεν ξέρω τι, έχει σύνδεση με ένα Fiber Channel interface, εντάξει, είναι τώρα τόσο απλό, τέλος πάντων, σε ένα storage, μάλλον όχι σε ένα storage, είναι τρία τα storage, αλλά τέλος πάντων υπάρχει ένα τέτοιο storage, το οποίο το Blade το βλέπει με αυτό το πρωτόκολλο που λέγεται το Fiber Channel. Έτσι. Το Fiber Channel στην ουσία σε βοηθάει όλο αυτό το storage array, που είναι, ξέρω εγώ, νομίζω αυτό που πέφτει τώρα το Proxmox, αυτό, για να δούμε αν μας το γράφει κιόλας, πρέπει να είναι κάτι 20 τέρα, αν μας το γράφει. Και αυτό είναι το ένα του κομμάτι. Για να δούμε εδώ τι γράφει. Ναι, είναι 18 τέρα. Έτσι. Και το ωραίο είναι ότι εξαιτίας του Fiber Channel, κάθε σερβερ από αυτούς είναι σαν να το βλέπεις σαν τοπικό δίσκο. Άρα, εδώ βλέπετε, μιλάμε για μια κάπως πιο enterprise λύση. Έτσι, δηλαδή, έχεις ξεφύγει από το πώς θα μοιράσω το storage, πώς θα κάνω το ένα, πώς θα κάνω το άλλο. Δηλαδή, έχεις ένα λίγο πιο enterprise setup. Τώρα, αν το χρειαζόμαστε, είναι μια ιστορία. Αλλά τέλος πάντων, όπου το Fiber Channel στην ουσία είναι αυτό που κάνει το shared storage ανάμεσα στους hosts. Οπότε, δεν ξέρω αν μπορώ να μπω σε ένα host μεγάλο. Άρα εδώ έχουμε, φανταστείτε, 7 host, που είναι το Proxmox που τρέχει πια στους φυσικούς servers. Έτσι. Υπάρχει λοιπόν... δεν πιστεύω να μου βγάλαν το κλειδί. Όχι. Αν κανείς δει, ξέρω εγώ... Όχι. Δεν μας... Βλέπει ότι έχει διάφορους σκληρούς δίσκους, ο κάθε σερβερ. Ένας από αυτούς, ο SDA, είναι αυτός που κάνει το boot. Στο BIOS, στην ουσία του server, αυτοί τρέχουν το ILO, Integrated Lights Out, της HP, αυτό το φοβερό BIOS, αλλά δουλεύει, okay.
Βλέπεις λοιπόν ότι σου έχει κάνει ένα RAID 2, οπότε τους δύο δίσκους τους τοπικούς τους έχει ενώσει για να έχεις λίγο πιο high availability τέτοιο. Και εδώ βλέπετε ότι υπάρχουν στο λειτουργικό σύστημα, αυτό πάντα ρε παιδί μου λέω τι κάνουμε ρε παιδί μου, στο λειτουργικό σύστημα βλέπεις άλλους 4 δίσκους και βλέπετε ότι ο ένας είναι βλέπεις 2 φορές έναν ο οποίος είναι 16 τεραμπάιτ. Άρα δηλαδή αυτό το Fiber Channel όχι μόνο σου κάνει mount αυτό το storage μία φορά, αλλά στο κάνει 2 φορές. Έτσι, είναι αυτό που λέμε το multipath. Οπότε έρχεται αυτός και έχει 2 δρόμους. Έτσι, ώστε η ιδέα είναι ότι αν χάσεις τον έναν, να μπορείς να χρησιμοποιήσεις τον άλλον. Γιατί φανταστείτε τώρα ότι εδώ τρέχουν τα δεδομένα των VMs. Αν ξαφνικά χαθεί αυτό, η βάση δεν θα ξέρει που να πάει να γράψει. Έτσι, οπότε σε πιο enterprise λύσεις θέλεις να έχεις 2 δρόμους να φτάσεις στο storage. Επομένως, σου δημιουργεί 2 σκληρούς δίσκους που βλέπει το λειτουργικό. Και τώρα δεν ξέρω αν είστε και πολλοί μίστες του Linux, αλλά αυτό σημαίνει ότι το βλέπω σαν τοπικό δίσκο. Τώρα βέβαια, και αυτός το βλέπει σαν τοπικό δίσκο. Και αυτός το βλέπει το ίδιο. Και αυτό σαν τοπικό δίσκο. Άρα είναι shared storage, το βλέπουν όλοι. Αλλά τώρα πώς όλοι θα συγχρονίσουν τις εγγραφές, εκεί πια έρχεται το file system αυτό, τα logical volumes και τα λοιπά, που εντάξει, τους επιτρέπει να έχει logical volumes σε shared storage επάνω. Οπότε γίνεται να φανταστείτε τώρα τι δύσκολες δουλειές είναι αυτές για να τα κάνει κανείς στο λειτουργικό, έτσι. Να συντονιστούν όλοι αυτοί και συνήθως αυτά τα interfaces εδώ νομίζω σε εμάς, αν θυμάμαι καλά, είναι γύρω στα 8 Gigabit. Υπάρχουν και μεγαλύτερες ταχύτητες. Οπότε φανταστείτε πόσο γρήγορα πρέπει και αποδοτικά πρέπει να δουλεύουν όλα αυτά. Αλλά εντάξει, αυτά έχουν dedicated hardware controllers και το storage έχει τα δικά του. Το αναλαμβάνει το hardware αυτό το κομμάτι. Εντάξει, και αυτό που μας έχει φάει τη ζωή είναι το multipath, όπου στην ουσία σου λέει ρε παιδί μου ότι έρχομαι εγώ εδώ, είμαι ο multipath daemon, ας πούμε, που είναι ένα κομμάτι στην ουσία, νομίζω στον πυρήνα ζει και αυτός, όπου παίρνει αυτό τα 16 τέρα και σου λέει ότι έχω και κάποια πώληση τι συμβαίνει όταν χάσω ένα από τα 2 paths, ας πούμε, ότι εάν χάσω αυτό, διάφορες έτσι, στρατηγικές, round robin και οτιδήποτε άλλο. Τέλος πάντων, συνήθως χρησιμοποιείς τα defaults, αλλά okay. Αυτό λοιπόν είναι ένα λίγο πιο enterprise setup, αλλά παρόλα αυτά το Proxmox έχει καταφέρει να προσαρμοστεί και σε αυτό. Συνήθως το Proxmox χρησιμοποιείται σε λίγο πιο low cost συστήματα, αλλά φαίνεται ότι it works. Τώρα, βέβαια, κάτι μέρες χάνεις παλιά χάναμε το ένα multipath, λέγαμε αυτό, δεν μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε. Τέλος πάντων, καταλάβαμε λίγο ότι ακόμα και σε αυτή την περίπτωση ισχύει το βγες και ξαναμπες. Δηλαδή για κάποιο λόγο όταν έκανε boot το Debian έχανε, αυτό είναι νομίζω το θέμα του Debian, δεν νομίζω είναι το Proxmox, έχανε το ένα path, οπότε είπαμε κλείσε και τα 2 path και ξανά άνοιξε τα on boot. Υπάρχει εδώ κάτι τέτοιο cron? Μάλιστα. Can lock. Όχι, εδώ δεν το κάνουμε αυτό. Αλλά εδώ για κάποιο λόγο ξεκινάμε το network στο reboot. Τέλος πάντων, εντάξει. Χρόνο να έχει κανείς και να ασχολείται.
Έτσι, δεν το περίμενα, αλλά έχει, επειδή όταν κανείς στείνει πράγματα, έχει και την, ξεφεύγω, τέλος πάντων. Έχει και τη χαρά ότι έστησα κάτι, ότι θα είναι κάτι χρήσιμο. Είναι αρκετά παραγωγικό, όσο και αν όταν σε βλέπουν οι άλλοι και κάνεις αυτά στο terminal σου, λένε τι έπαθε τώρα αυτός. Οκ, εντάξει. Λοιπόν, άρα αυτό στην ουσία είναι το μεγάλο Proxmox για για δικούς μας λόγους χρησιμοποιούμε αυτή τη φέτα, αυτές τις φέτες μέχρι την 7. Οι από κάτω τρέχουν το Proxmox 8. Γιατί το χωρίσαμε? Διότι παλιά ήταν κάτι διαφορετικό. Ήταν εδώ το VMware, το Academic, και εδώ τρέχαμε το Ovid από το 8 στο 16. Κάποια στιγμή κάτι έγινε εδώ, νομίζω αυτό που λέγαμε με τα license ή οτιδήποτε άλλο, αλλά νομίζω είχε ξεκινήσει ο πόνος από την αρχή, έπρεπε να κάνουμε upgrade. Αλλά τότε δεν τα διαχειριζόμουν εγώ αυτά. Έπρεπε να κάνουμε upgrade και πάθαμε ένα κοκομπλόκο. Ήταν και κάποια άλλη εποχή, επειδή το VMware χρησιμοποιούσε το Flash, δεν είχαμε πάει ακόμα στο Flash, το Flash τελείωσε. Έπρεπε να πάμε σε HTML5, που ήταν για ο άλλος, ο browser του VMware, η κονσόλα του VMware. Εντάξει, τελικά ήταν μια εποχή που αυτά το διαχειριζόμασταν με ένα παλιό Windows μηχάνημα, το οποίο το ρολόι του ήταν το είχαμε πει στο τελευταίο έτος που υποστηριζόταν το Flash. Εντάξει, και κάποια στιγμή είπαμε, συγγνώμη, αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί άλλο. Οπότε μία νύχτα που κανένας δεν κατάλαβε τίποτα, πήγα εγώ δεν είχε, τα είχαν μεταφέρει τα VMs, οπότε πήγα μία νύχτα και τα έστησα όλα από την αρχή σε Proxmox, δεν θυμάμαι κιόλας τι ήταν. Και μετά, και το από κάτω, το ξυλώσαμε το overview και αυτό είχε διάφορα προβλήματα και στήσαμε το Proxmox. Άρα, εδώ από κάτω τρέχει ένα άλλο cluster του Proxmox, γιατί δεν τα έχεις μαζί, διότι δεν μου φάνηκε και πολύ σωστό τότε, όταν το στείναμε. Δηλαδή, τότε είχε πρωτοβγεί το Proxmox 8 και λέγαμε, ρε παιδί μου, μήπως δεν είναι καλή ιδέα να είναι όλο μας το Blade στην καινούρια έκδοση. Φοβόμασταν λίγο και από τη Red Hat αυτά που έκανε, ενώ την άλλη αυτή με το Rev, το Ovid, συγγνώμη, οπότε είχαμε λίγο φοβηθεί. Το ωραίο είναι ότι υπάρχει αυτό το cluster εδώ, άρα είναι στην ουσία δύο cluster, και υπάρχει και ένα άλλο cluster στην Ελευθερίου Βενιζέλου που τρέχει Proxmox. Εκεί, αν θυμάμαι καλά, τρέχουν διάφορες υπηρεσίες όπως το eClass. Εδώ τώρα στο μεγάλο Proxmox, ας πούμε, τρέχουν διάφορες υπηρεσίες. Τι να κλείσουμε λίγο να πάρουμε κάποια tickets αύριο. Αυτός δεν έχει τίποτα, εντάξει. Έχει κάποια Keyclocks εδώ. Ο Domain Controller. Ένα VM το οποίο... την κάνει αυτό, αλλά και δεν το πολύ πιστεύω κιόλας. Ένα VM το οποίο τρέχει διάφορα, ξέρω εγώ, το Nextcloud, τρέχει ένα καινούριο Keyclock, τρέχει διάφορα Django apps, αν χρειαστεί ποτέ να κάνετε reset το password, δεν ξέρω αν το έχετε δοκιμάσει. Τέλος πάντων, καταλήγει εδώ μέσα σε έναν container εδώ πέρα. Διάφορα πράγματα. Κάπου εδώ τρέχει και το Standing Greece, νομίζω. Για να δούμε. Ναι, το κύριο Κουσιουρία θα να το τα κλείσουμε, να δούμε αν θα το καταλάβει.
Λοιπόν, εδώ βλέπετε, εδώ τώρα είναι ένα. Δεν ξέρω αν φαίνεται, ρε παιδιά, συγγνώμη γιατί είναι και λίγο. Εδώ τώρα είναι ένας Kubernetes cluster που έχει στρίσει το Standing Greece. Άρα είναι κάποια cluster, κάποιο cluster και έχουν στήσει και ένα staging cluster για να περνάνε πρώτα τα commits εκεί. Γενικά, πολύ πράγμα. Τρέχει από ερευνητικά έργα. Αυτό το Applied Informatics γιατί είναι άδειο. Standing Greece, βλέπετε εδώ το cluster του Standing Greece, βλέπετε εδώ. Έχουν στήσει ένα Kubernetes cluster, έχουν τα host, έχουν ένα database server που είναι έξω από το Kubernetes cluster, έχουν ένα NFS που είναι το shared storage του cluster και αυτός πρέπει να είναι ένας load balancer, αν θυμάμαι καλά. Ναι, κάποιος παλιά είχε στήσει και ένα OpenStack. Okay. Ήταν μια πτυχιακή που τον είχα ταλαιπωρήσει πάρα πολύ το φοιτητή μας. Και διάφορα άλλα. Ωραία, αυτός τα κλείσαμε όλα. Ωραία, σιγά σιγά διάφορα πράγματα τα οποία είναι production. Εντάξει, δεν είναι production, αλλά εκεί τρέχει το Standing Greece, ας πούμε. Οπότε, εντάξει, το τι είναι και τι δεν είναι production τώρα, μια μεγάλη ιστορία. Εκεί πέρα λοιπόν κάπου ζουνε και για να δούμε, θα το βρούμε. Υπάρχουν λοιπόν και κάποια VMs που στην ουσία είναι το Proxmox Lab που έχουμε στήσει εδώ. Άρα βλέπουμε ότι είναι 3 host, είναι αυτά τα 3 host που βλέπουμε εδώ πέρα. Τώρα είναι λίγο μπέρδεμα γιατί είναι το Proxmox πάνω από το Proxmox, τέλος πάντων. Και βλέπω ότι υπάρχουν και κάποια εξωτερικά που είναι που είναι το NFS Storage, όπου σε hardware του έχουμε δώσει 600 γίγα. Άρα αυτό το NFS Storage θα δούμε αργότερα ότι μοιράζεται σε αυτούς τους 3 host. Είναι το shared storage των 3 host. Εκεί ζουν τα VM λοιπόν που βλέπουν αυτοί οι host. Σας μπέρδεψα? Σας μπέρδεψα λίγο, Ωραία. Λοιπόν, ότι έχουμε κάνει αυτό. Τώρα είναι λίγο μπέρδεμα γιατί το πρόξενο πάνω στο πρόξενο. Λοιπόν, εδώ μέσα ζούμε 3 VMs που τρέχουν και αυτά Proxmox και από κάτω υπάρχει ένα κοινό storage που είναι, όπως θα δούμε, NFS, Network File System. Άρα αυτός είναι ο ED Prox 1, ο ED Prox 2, ο ED Prox 3 και βλέπουν ένα shared storage που είναι αυτό το ED NFS. Και αυτό εδώ, το ZFS-ED, που το έγραψα ανάποδα για κάποιο λόγο, μάλλον για να μην μπερδεύω το NFS με το ZFS, τέλος πάντων το ZFS-ED θα είναι, αν θυμάμαι καλά αυτό που έχουμε στήσει, ένα true NAS. Άρα υπάρχει και ένα δεύτερο shared storage από πάνω, το ED. Εδώ είναι το ZFS-ED, έτσι το έχουμε ονομάσει για κάποιο λόγο. Άρα βλέπει 2 shared storage αυτό το cluster. Και όντως αν πάμε εδώ πέρα να δούμε τι βλέπει ο καθένας, ελπίζω ότι θα δούμε και ένα πράγμα που είναι NFS και ένα πράγμα που είναι ZFS. Και βλέπετε ότι όλοι οι κόμβοι βλέπουν αυτά τα storage. Έτσι. Okay. Είναι λίγο πιο ξεκάθαρο τώρα. Και πάνω εκεί άλλα 3 που τρέχουν και αυτά πρόκειται. Είναι λίγο μπέρδεμα, αλλά ναι, nested visualization, ακριβώς. Έτσι. Γιατί το έκανα αυτό, διότι μετά σου δίνει, κάνεις έναν NFS server, κάνεις ένα ZFS, και το ωραίο είναι ότι ναι, με κάποιο τρόπο δούλεψε,
Όταν το έκανα, λέω ρε, εσύ θα δουλέψει τώρα αυτό, αλλά δούλεψε. Και πόσο είναι Να, up αυτό το να, σερβερ. να κάνω μια ερώτηση, δάσκαλες. Βέβαια. Όταν το στήσατε, χρειάστηκε να κάνετε κάτι στα δίκτυα? Ναι, ε, Γιατί είναι nested και πρέπει να γίνει μέσα από... ναι. Να... Τώρα, στην αρχή βέβαια το δίκτυο ήταν bridged. Δηλαδή, αν ας πούμε ότι αυτός έχει... Λοιπόν, πάμε να το πάρουμε λίγο από την αρχή. Εδώ, όταν στείνει κανείς στο μεγάλο το Proxmox στα πράγματα, έρχεσαι και του λες, ωραία, πώς θες να είναι το Network device. Εμείς τώρα στο πανεπιστήμιο έχουμε διάφορα VLANs. Υπάρχει το αμαρτωλό VLAN 52. Το VLAN 52 είναι ότι όποιος στήσει εκεί πράγμα, ας πρόσεχε. Δεν υπάρχει κανένα security. Ναι, υπάρχει ένα VLAN που ο οποίος σου λένε αν θες να στήσεις εκεί, στήσεις το για εκπαιδευτικούς σκοπούς. Ε, Φανταστείτε ότι, δεν ξέρω αν ξέρετε περίπου τι είναι το VLAN, κάνει separation, ας πούμε, του δικτύου με διάφορα tags και μπορείς, ας πούμε, ένα δίκτυο να το χωρίσεις σε διάφορα VLAN και να είναι κάπως ανεξάρτητα μεταξύ τους. Υπάρχει ένα VLAN, ας πούμε, για τα wireless. Έτσι. Στο VLAN για τα wireless έχουν προσπαθήσει και καλά να κλείσουν τα πάντα, να μην... Δηλαδή, εάν εγώ τώρα έβγαινα από το VPN και προσπαθούσα να συνδεθώ στο 10.159, που είναι το IP address του μεγάλου Proxmox, θέλω να ελπίζω ότι δεν θα με άφηνε. Έτσι. Αλλά στο VLAN 52 είπανε ότι όποιος στήσει εκεί να στήσει κάτι εκπαιδευτικό και εμείς δεν ξέρουμε τίποτα. Έτσι. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποιο security, θέλεις πάλι VPN για να το δεις, αλλά οκ. Φανταστείτε ότι ας πούμε το VLAN 59 που είναι το Proxmox είναι κλειστό από το VPN των χρηστών. Άρα εσείς θέλω να ελπίζω ότι αν συνδεθείτε από το σπίτι σας και είστε στο WireGuard VPN, ξέρετε υπάρχει αυτό το οποίο μπορεί να το χρησιμοποιήσετε κιόλας όταν θα... Το WireGuard VPN υπάρχει λοιπόν αυτό το εικονικό δίκτυο του WireGuard που είναι το καινούριο που έχουμε στήσει. Εκεί το, το VLAN 59 είναι κλειστό. Άρα δεν μπορείτε να μπείτε στο... ελπίζω. Άρα δεν μπορείτε να μπείτε στο VLAN 59. Ελπίζω. Σίγουρα δεν θα μπορείτε να μπείτε στα πιο administrative, που είναι το 50, ξέρω. Αλλά τώρα, στο 52 είπαμε, ας το αφήσουμε ανοιχτό και γιατί κάποιος φοιτητής μπορεί να στήσει και ένα VM, να γίνουν διάφορα τέτοια πράγματα. Οπότε, στο host έχουμε πάει, συγγνώμη, στο VM έχουμε πάει και έχουμε πει ότι ξέρεις τι, το VM αυτό, ο πρώτος node, ας πούμε, χρησιμοποιεί το VLAN 52. Έτσι. Άρα όλοι είναι στο VLAN 52 και μιλάνε μεταξύ τους. Το οποίο βέβαια αυτό δίκτυο είναι bridged, δηλαδή βγαίνει και προς τα έξω. Έτσι δεν είναι δηλαδή ένα isolated δίκτυο που δεν μπορώ να κάνω ping τίποτα από εκεί μέσα. Okay. Δεν ξέρω αν απάντησα στην ερώτησή σας, αλλά μάλλον. Ναι, ναι, μια χαρά. Ωραία. Γι' αυτό σας είπα ένα διάλειμμα για να μην ταυτίσετε τελείως. Λοιπόν, δεν μπαίνει. Ωραία. Δώσουμε τα συγχαρητήριά μας στο ΣΕΦ, λοιπόν. Μάλιστα τους είχε πιάσει μια τρέλα και λέγανε στο wireless μπαίνει όλη η καλή θέα κτλ. Οπότε αρχίζαν και κόβανε την πρόσβαση στο φοιτητολόγιο. Αλλά έλα που το φοιτητολόγιο έχει και ένα web interface. Οπότε στο καλωσόρισμα των φοιτητών λέει η γραμματεία και τώρα λοιπόν θα μπούμε στο web interface του φοιτητολογίου. Και επειδή ήμασταν από το wireless δεν μπορούσαμε να μπούμε. Και πέραμε τηλέφωνο. Ρε, εσείς έπεσε το φοιτητολόγιο. Μα όχι, μα το βλέπουμε. Και τα λοιπά. Και είπαμε, ρε παιδιά, ανοίξτε την πόρτα 443. Δηλαδή δεν. Εντάξει. Τέλος πάντων, εντάξει, αλλά αυτά γίνονται και όπου κανείς μπορεί να είναι πολύ secure,
προσπαθεί να είναι πολύ secure. Πρέπει να είναι. Εντάξει, αλλά το security τώρα, αν το αφήσει και τελείω σχήμα, θα μπαίνει ο άλλο από το διπλανή πολυκατοικία που θα του έχει πει ο κολλητός του το password, ας πούμε, και θα σου διαλύει το δίκτυο. Το συζητάμε. Έτσι. Τέλος πάντων, στο ίδιο VLAN, στο ίδιο δίκτυο δηλαδή, ζουν και αυτά τα δύο. Έτσι, που είναι τα shared storage. Άρα, έχουμε πάρει το VLAN 52 και το χρησιμοποιούμε για το lab μας. Okay. Λοιπόν, ωραία παρασύρθηκα όμως. Εντάξει, αυτό είναι η λογική του ότι έχω δύο κάρτες. Κάποια από αυτά τα είπαμε. Εδώ δείχνω κάποια πράγματα, συγγνώμη τώρα που τα περνάω έτσι, αλλά δείχνω κάποια πράγματα εάν είχαμε και ένα ακόμα node, δυστυχώς δεν έχω κάποια ακόμα να ετοιμάσω, αλλά εάν είχαμε ένα ακόμα node, πώς μπορούσαμε να το βάλουμε στο cluster. Και στην ουσία έχουμε φτιάξει αυτό που έχω κάνει στον πίνακα. Συγγνώμη όσοι είσαστε στο τέτοιο δεν μπορείτε να το δείτε. Αυτό που έχω κάνει στον πίνακα. Έχουμε κάνει αυτό που λέγαμε και πριν. Πώς το λένε, είμαι λίγο obsessed με αυτό το πράγμα, ότι πρέπει τα nodes να έχουν κάποιο είδους shared storage. Τώρα, shared storage παραδοσιακό, με NFS ή με CIFS που είναι το Windows ή με iSCSI, σε NFS κατανεμημένο. Όταν το έγραφα αυτό έλεγα πω και θα τους δείξω το κατανεμημένο σύστημα, αλλά είπαμε μετά από μία μέρα, δεν ξέρω, κάτι κτύπησαν εκεί τα pools και κατέρευσαν τα πάντα. Άρα εδώ έχουμε στην ουσία έχουμε στήσει και σιγά σιγά πάμε να στήσουμε και τον NFS server. Ο NFS server 10.152 14. Όχι. Okay. Ο NFS server είναι ένα μηχάνημα το οποίο είναι τι είναι? Λοιπόν, είναι ένα 24.04 Ubuntu. Εντάξει. Πιο προβλεπόμενη δεν γίνεται. Εντάξει. Εδώ στο πανεπιστήμιο είμαστε του Debian. Έτσι. Ποτέ δεν πολύ συμπάθησα τα CentOS, για να είμαι ειλικρινής. Διότι μας έκανε η Red Hat αυτή την ιστορία με το CentOS 7 και το CentOS 8 που ξαφνικά είπε τώρα να περάσουμε σε rolling το είπα, rolling release. Οπότε αυτό έσπασε κάποια πράγματα και θυμάμαι εκείνο το καλοκαίρι που είχαμε λίγο. Και ίσως τώρα που το σκέφτομαι ήταν ένας από τους λόγους που είπαμε ότι ξεχνάμε το Red Hat Virtualization ή οτιδήποτε και ευτυχώς τελικά που και πάμε σε κάτι που να είναι λίγο πιο Debian, που να το ξέρουμε και να το αγαπάμε. Οπότε αυτό είναι ένα μηχάνημα Ubuntu, έχει ένα δίσκο ο οποίος είναι, δεν ξέρω αν βλέπετε, συγγνώμη, είναι πολύ μικρά τα γράμματα. Να προσπαθήσω, γιατί εγώ δεν βλέπω τίποτα πια. Έχω και πρεσβειοποία και μοιοπία. Δεν έχω καταφέρει δεν έχω καταλάβει πώς το έχω καταφέρει αυτό. Λοιπόν, πάμε λίγο. Okay. Τώρα ίσως είναι λίγο καλύτερα. Παίρνει τίποτα, κάτι φαίνεται. Άρα υπάρχει ένας δίσκος ο οποίος είναι 600 γίγα. Υπάρχει πάλι ένας boot δίσκος μικρός ο οποίος είναι 40 γίγα. Okay. Και ένα 600 γίγα δίσκος. Αυτός είναι virtual δίσκος, έτσι. Δηλαδή, φανταστείτε ότι είναι ένας δίσκος ο οποίος κάθεται στο VM. Έτσι. 40 γίγα ο boot δίσκος, 600 γίγα αυτό που θέλουμε να κάνουμε share και χρησιμοποιούμε
την λύση του NFS, βάζουμε τα πακέτα, ξέρω εγώ, του NFS kernel server και όλα αυτά. Υπάρχουν και στις διαφάνειες, άμα θέλετε να το δείτε. Άπειρα tutorial στο ίντερνετ και κάνουμε export το /NFS στο 10,152,24. Δηλαδή, όποιος είναι στο VLAN 52, που στο Proxmox στο πάνω που είναι ναι, εντάξει, μπορεί να κάνει mount το NFS. Συγχαρητήρια λοιπόν. Στο μάθημα του security του κύριου Ριζομιλιώτη πήρα 0. Έτσι, διότι αν κάποιος βρεθεί στο VLAN 52 που είπαμε ότι μπορεί να βρεθεί, μπορεί πολύ ωραία να κάνει mount και αυτό στο NFS, να πάρει τα δεδομένα που είναι των VMs και βέβαια να αποθηκεύει ταινίες, να κάνει ό,τι θέλει. Έτσι. Άρα στο μάθημα του security 0. Και όλο αυτό γιατί, διότι όταν είμαστε σε ένα lab βέβαια, θέλω να ελπίζω ότι αν το έστεινα αυτό θα πήγαινε λίγο το μυαλό μου στο πονηρό, ότι κάτι μπορεί να πάει στραβά. Μερικές φορές είναι χρήσιμο να το έχουμε αυτό. Επειδή μου στήσαμε αυτό, μπορεί να πάει στραβά. Πού την έχουμε πατήσει με το security για παράδειγμα, ή τι μπορεί να... αν χαλάσει αυτό, τι θα κάνω. Χρειάζεται έτσι ένα είδους debugging, το οποίο είναι πολύ χρήσιμο όταν στείλεις πράγματα. Μην το δοκιμάσετε βέβαια στις σχέσεις. Να κάνετε debugging στις σχέσεις, αυτό δεν οδηγεί πουθενά. Αλλά είχα ένα φίλο που, τέλος πάντων, τώρα μην λέμε τέτοια πράγματα, αλλά είχα ένα φίλο που έλεγε δεν μπορώ να καταλάβω πώς σκέφτονται οι γυναίκες. Λέω, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται αυτό το πράγμα. Πρέπει να το ξεπεράσει αυτό το πράγμα. Μην τα εκλογικεύει όλα. Τέλος πάντων, εδώ είναι όμως πολύ σημαντικό. Βλέπετε εδώ είναι μια τρύπα τρελή. Δηλαδή, όποιος μπορεί να κάνει mount αυτό το shared storage, οποιοσδήποτε μπορεί, κάποιος φοιτητής παίρνει ένα VM και λέει για να δω, για να κάνω ένα Angry IP να δω τι γίνεται. Πρέπει να μάθουμε να σκεφτόμαστε σαν κακόβουλοι χρήστες τελικά. Έτσι που είναι πολύ δύσκολο, γιατί έχετε δει το Mr. Robot. Πρέπει να μάθουμε να σκεφτόμαστε σαν και αυτούς. Απλά το αφαιρέσε το έτσι. Πώς το κατάφερες αυτό, κύριε? Γιατί κόπηκε από εκεί που το έβλεπα. Ήταν στο Netflix. Ναι, οκ. Θα το βάλουμε στο shared storage. Οπότε να μπορεί να ανέβει. Ωραία. Άρα λοιπόν υπάρχει αυτό το shared storage και το Proxmox. Αν πας κανείς στο cluster πια, ας φύγουμε από αυτό, μην κάνουμε καμία στραβή και πάμε να κάνουμε πράγματα και το κάνουμε στο production. Αν λοιπόν πάμε τώρα στο μικρό cluster που τρέχει, είπαμε, nested, μπορώ να πάω στο data center, μάλλον να πάω στα nodes και να έρθω, συγγνώμη που είναι αυτό, storage, add. Οπότε, όταν θέλω να προσθέσω ένα storage, έρχεται αυτός και με ρωτάει, ναι, αλλά τι storage θέλεις, μεγάλε? ESXi, θέλεις NFS, θέλεις CIFS, SMB δηλαδή, θες iSCSI, τι θέλεις? Θέλεις SEF, πού είναι το SEF, δεν το έχει? Ναι. Τέλος πάντων, έχει SEF και το RBD. Τέλος πάντων, επομένως, πια όταν το έχει φτιάξει αυτό το NFS, πας στο cluster σου, στο data center σου, όπως το λέει το Proxmox, και του λες, ωραία, κάνε mount αυτό το storage. Οπότε, από τη στιγμή που το κάνεις mount, το βλέπουν όλοι. Έτσι. Okay. Θα μπορούσαν βέβαια να το βλέπουν και τα VMs που θα είναι στο 52. Δηλαδή και εδώ μέσα, αν κάποιος είναι στο VLAN 52, για να δούμε. Τώρα πια εδώ πέρα έχουμε ξεφύγει από τα VLANs. Εδώ πέρα δεν έχει... Αυτός εκεί μέσα λέει, ωραία,
είναι λίγο μπέρδεμα με τα VLAN, αλλά τέλος πάντων. Λέει, στο host, τον έξω δίνω το 52. Και αυτό είναι το δίκτυό σου. Οι μέσα δεν ξέρουν μετά 52-51 τίποτα. Είναι ένα δίκτυο κανονικό για αυτούς. Τέλος πάντων, όλοι αυτοί θα δούμε ότι τελικά μπορούν και τα VMs και τα host είναι πάνω στο ίδιο δίκτυο. Λοιπόν, παραλύρισα λίγο, αλλά νομίζω ότι στην ουσία εδώ μπορούμε να κλείσουμε τη διάλεξη αυτή. Συγγνώμη, δεν ρώτησα αν υπάρχουν ερωτήσεις. Ένας παροξυσμός από τέτοιο. Τώρα, θα προσπαθήσω από τη στιγμή που τελειώνουν οι δηλώσεις να σας δώσω και πρόσβαση στο κλάστερ. Θα δούμε πλάκα-πλάκα θα δούμε στο επόμενο μάθημα πώς μπορούμε τώρα το Proxmox να το συνδέσουμε και με έναν identity provider. Που αυτός ο identity provider θα μπορούσε να είναι ο κατάλογος χρηστών του πανεπιστημίου. Έτσι. Και μετά μπορούμε να ορίσουμε και διάφορα policies, ας πούμε, για τους χρήστες. Ότι εσύ, πέρα από το πολύ course πράγμα, ότι εσύ είσαι admin, εσύ είσαι user, έχει διάφορα roles στο Proxmox, ότι αυτός μπορεί, ξέρω εγώ, να διαχειριστεί το storage, τέτοια πράγματα. Λοιπόν, μέχρι τότε σας αφήνω για το επόμενο επεισόδιο. Ελπίζω όσοι είστε online να μην κοιμηθήκατε. Τώρα, υπάρχει και ένας chat server που έχουμε στη σχολή. Συνήθως αυτό το κάνουμε δηλαδή αν υπάρχει κάποια ερώτηση ή οτιδήποτε άλλο μπορούμε να χρησιμοποιούμε και αυτό. Δεν ξέρω αν... Εντάξει, συνήθως στις εργασίες το ανοίγουμε αυτό για να υπάρχει και μία έτσι επικοινωνία. Τέλος πάντων, προσπαθώ να απαντάω στα email μου αν υπάρχει κάποια απορία, αλλά κάποια στιγμή έρχεται πολύ πράγμα και ίσως αργώ κάποια στιγμή. Εντάξει, ναι, ναι. Απλά μερικές φορές το e-class το βάζει μέσα στο spam, κάτι τέτοια γίνονται, γιατί το e-class προσπαθεί να κάνει spoofing. Δηλαδή, σου λέει ότι το στείλει ο THCAM, ας πούμε εγώ, αλλά δεν το στείλει αυτός. Οπότε η Google μερικές φορές σου λέει, οπ, να ένας μάγκας εδώ πέρα που κάτι θέλει να κάνει. Τέλος πάντων, το έχουμε κάνει whitelist, αλλά όλο με κάποιο τρόπο περιμένει. Λοιπόν, αυτά. Χαιρετούμε καταρχήν τους απομακρυσμένους. Καλό βράδυ, παιδιά. Καληνύχτα, καλή ξεκουράση. Καληνύχτα. Χαιρετούμε και τους διαζώστης.